Πόλεμοι, πείνες, αρρώστιες, σεισμοί, τα σημεία των καιρών. Οι πόλεμοι, οι πείνες, οι επιδημίες και οι σεισμοί, κατά τόπους, κατονομάζονται από τον Κύριό μας Ιησού Χριστό ως σημάδια που θα προηγηθούν της Δευτέρας Παρουσίας. Προσέχουμε ότι ενώ πρόκειται για φαινόμενα που επαναλαμβάνονται κατά τη διάρκεια της ιστορίας, ο Κύριος τα αναφέρει ως σημεία της εσχάτης εποχής, επισημαίνοντας ότι όλα αυτά θα αποτελούν αρχή των οδύνων, δηλαδή αρχή των πόνων του τοκετού, την αρχή του τέλους όπως τα λέγαμε. Οδύνες ονομάζονται οι πόνοι της εγκείου, που αυξάνονται σε συχνότητα και ένταση και οδηγούν στη γέννα. Πρόκειται λοιπόν για πολέμους, πείνες, αρρώστιες, σεισμούς και θεομηνίες, με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, και αποτελούν την αρχή γεγονότων που θα κλιμακώνονται για να οδηγήσουν στην εμφάνιση του Αντιχρίστου, του γιου της απολίας και ευδελίγματος της ερημώσεως, που θα γεννήσει ο αμαρτωλός κόσμος. Μελήσετε δε ακούειν πολέμους και ακοάς πολέμων, οράτε μη θροείστε. Δίγαρ πάντα γενέστε, αλλού που εστί το τέλος. Εγερθήστε γάρ έθνος, επί έθνος και βασιλεία επί βασιλείαν, και έσονται λοιμοί, και λοιμοί και σεισμοί κατά τόπους. Πάντα δε ταύτα αρχείο δίνων. Όταν δε ακούσετε πολέμους και καταστασίας, μην πτωηθείτε. Δίγαρ ταύτα γενέστε πρώτον, αλλού ευθέως το τέλος. Τότε έλεγεν αυτής, εγερθήσετε έθνος, επί έθνος και βασιλεία επί βασιλείαν. Σεισμοί τε μεγάλοι κατά τόπους, και λοιμοί και λοιμοί έσονται. Φόβοι τρατέ και σημεία, που ουρανού μεγάλα έστε. Η επανάληψη ακούειν πολέμους και ακοάς πολέμων φαίνεται να έχει ιδιαίτερη σημασία, γιατί σηματοδοτεί τη σύγχρονη εποχή, τη μόνη στην ιστορία όπου η ενημέρωση μεταφέρει γεγονότα με τέτοια ταχύτητα. Πράγματι, ποιος ενδιαφερόταν κατά τους περασμένους αιώνες για μία μάχη που γινόταν σε κάποια άλλη ήπειρο, και πόσοι μάθαιναν γι' αυτή. Κατά τον 20ο αιώνα, για πρώτη φορά η είδηση για κάποιον πόλεμο αναμεταδίδεται αστραπία σε κάθε μήκος και πλάτος της γης. Η αναμετάδοση τέτοιων φοβερών γεγονότων είναι πολύ συνηθισμένη σήμερα, αλλά ήταν πρωτοφανής και πολύ τρομακτική πριν από μερικές δεκαετίες, και μάλιστα κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι βέβαιο ότι εκείνη την εποχή των μέσων δεκαετιών του 20ου αιώνα οι άνθρωποι φοβούνταν ότι έφτασε στην τέλεια του κόσμου, ακούγοντας τα φρικτά γεγονότα του πολέμου από τα ραδιόφωνα. Μην τρομάζετε και μην πτωείστε όμως, τονίζει ο Κύριος, γιατί πρέπει όλα αυτά να γίνουν πρώτα, αλλά δεν είναι αμέσως το τέλος. Αυτή είναι η αρχή του τέλους. Και ειδικότερα επεξηγεί, προφητεύοντας ότι θα ξεσηκωθεί το ένα έθνος εναντίον του άλλου και το ένα βασίλειο κατά του άλλου. Λέγοντας βασίλειο, εννοούμε το κράτος. Είναι σαφές ότι ο Κύριος αναφέρεται στους παγκόσμιους πολέμους, τους πρώτους και μοναδικούς, που παρέσυραν στη δίνη τους τόσες πολλές αντιμαχόμενες χώρες και μάλιστα από διαφορετικές υπήρους. Υπήρξαν οι μεγαλύτεροι πολέμοι σε θύματα και καταστροφές στην ιστορία της ανθρωπότητας. Κατά τη διάρκεια τους, οι άνθρωποι γνώρισαν την πρωτοφανή δύναμη νέων όπλων, τάνκς, αεροπλάνα, υποβρύχια, ραντάρ και άλλα, μέχρι και το μαζικό χτύπημα της ατομικής βόμβας. Παράλληλα, μεγάλες πείνες και επιδημίες σάρωναν τους λαούς. Όμως αυτός ο πρωτοφανής όλεθρος, όπως ακριβώς το αναφέρουν τα Ευαγγέλια, δεν επέφερε το τέλος του κόσμου. Όσο και αν η διάδοση του Ευαγγελίου του Χριστού επηρέασε ευεργετικά την ανθρωπότητα, ουσιαστικά λίγοι μόνο άνθρωποι ακολούθησαν πιστά τα διδάγματά του και ελάχιστα απέκτησαν την ειρήνη. Αυτό το πολύτιμο δώρο του Αγίου Πνεύματος, μακριά από τον αληθινό Θεό, την πηγή της ειρήνης, οι άνθρωποι σχεδόν ποτέ δεν έπαψαν να πολεμούν. Ωστόσο, αν ο 20ος αιώνας εκπλήρωσε τα προφητικά λόγια για πλήθος ειδήσεων πολέμου και για παγκοσμίους πολέμους, ο 21ος έχει φέρει νέα δεδομένα, εμφανίζοντας πολλές οδύνες που γεννούν τη μεγάλη θλίψη στον χρόνο του Αντιχρίστου. Μετά τα πυρηνικά όπλα που απειλούν με ολοκληρωτική καταστροφή τον πλανήτη μας, σήμερα έχουμε περάσει πια στην εποχή του κλιματολογικού και του σεισμικού πολέμου. Στη νέα χιλιετία είναι πλέον δυνατή η διαχείριση και ο επηρεασμός των καιρικών φαινομένων, με την πρόκληση διαταραχών όπως πλημμύρες, καταιγίδες, τυφώνες, πυρκαγιές, υπερθέρμανση της ατμόσφαιρας ή του γήινου φλοιού και πολλά άλλα, που μπορούν να αξιοποιηθούν στρατιωτικά. Έτσι ζούμε πια γεγονότα, όπως οι κυκλώνες που έπληξαν τη ΣΥΠΑ, στους οποίους δόθηκαν τα ρωσικά ονόματα Κατρίνα και Ρίτα, υποδηλώνοντας πιθανότητα την προέλευσή τους, την ανθρωπογενή δημιουργία τους από τους Ρώσους αντιπάλους των Αμερικανών. Επίσης είδαμε το μεγάλο καύσωνα στη Ρωσία το καλοκαίρι του 2010, που συνοδεύτηκε από καταστροφικές πυρκαγιές,
απαγόρευσε την εξαγωγή των ρωσικών σιτηρών με αντίστοιχη άνοδο της τιμής του σιταριού στη διεθνή αγορά και μεγάλα κέρδη της παραγωγής των ΗΠΑ αλλά και του Καναδά. Να θυμίσουμε και τις πρωτοφανείς καταστροφικές πυρκαγιές στην Ελλάδα, λίγο πριν από τις εκλογές του 2007, και τα σχόλια κάποιων πολιτικών μας που τις χαρακτήριζαν ως ασύμμετρη απειλή που δεχόμαστε. Εξετάζοντας το σημείο της πείνας και πάλι, μπορούμε να εντοπίσουμε πολλές κατά τόπους φωνικές πείνες κατά τη διάρκεια της ιστορίας. Όμως και το φαινόμενο της πείνας στον σύγχρονο κόσμο διαφέρει από τις πείνες του παρελθόντος. Η αύξηση της πείνας δηλαδή δεν συμβαίνει πια όπως στο παρελθόν εξαιτίας της έλλειψης τροφής, αλλά επειδή οι άνθρωποι δεν διαθέτουν τους πόρους για να την αγοράσουν, ακόμη και όταν είναι άφθονοι. Αυτό οφείλεται στην υπερβολικά άνηση κατανομή του πλούτου και στην τραγική αδιαφορία των κατεχόντων για τους φτωχούς και πεινασμένους, καθώς επιμένουν για χάρη του κέρδους αλλά και του ελέγχου των κοινωνιών να οδηγούν τους λαούς στο θάνατο. Οι οικονομικές πολιτικές κρατών και πολυεθνικών εταιριών προτιμούν να πετιούνται και να θάβονται τροφές παρά να χορτάσουν οι πεινασμένοι λαοί, προκειμένου να διατηρούν τα προϊόντα τους μεγάλη αξία στις αγορές. Έτσι, οι υψηλές τιμές των τροφίμων κάνουν την αγορά πλησίαστη για τους φτωχούς. Από την άλλη, τριτοκοσμικές χώρες δεν μπορούν να επιφυληθούν από την πτώση κόστους των τροφίμων της παγκοσμιοποιημένης αγοράς, που τα διακινεί άφθονα και με τόση ευκολία, επειδή έχουν υποτιμηθεί τα νομίσματά τους έναντι του δολαρίου. Τα στοιχεία του Οργανισμού Σύντησης και Γεωργίας δείχνουν ότι από το 2006 και μετά σημειώνεται παγκοσμίως η μεγαλύτερη αύξηση πείνας των τελευταίων δεκαετιών. Σήμερα υπολογίζεται ότι περίπου το 30% των κατοίκων της γης πάσχουν από πείνα και υποσιτισμό. Δεν είναι τυχαία προβλήματα και εύκολα θα μπορούσαν να καταπολεμηθούν. Λείπει όμως η πολιτική βούληση και το ενδιαφέρον όσων ζουν πλουσιοπάροχα για εκείνους που μαστίζονται από τη φτώχεια. Εδώ πρέπει να τονίσουμε το μέγεθος και της προσωπικής μας ευθύνης. Η ζωή μας, σε σύγκριση με εκείνη εκατοντάδων εκατομμυρίων ανθρώπων της γης μας, υπήρξε πλουσιοπάροχη και σπάταλη. Και ενώ θα έπρεπε καθημερινά να οργανώνουμε αποστολές σωτήριας για να βρεθεί λίγο νερό, τροφή, φάρμακα, στέγη και ένδυση για όσους δυστυχείς θα στερούνται, επιμένουμε να διαφορούμε, να θεωρούμε ότι δεν μας περισσεύει τίποτα και να ξοδεύουμε κατάσχετα αποκτώντας περιττά πράγματα που έχουμε ανάγκη. Η ενοχή μας είναι φοβερή για την έλλειψη της αγάπης μας, γιατί ενώ έχουμε τα μέσα για να βοηθήσουμε, δεν έχουμε τη θέληση και το ενδιαφέρον. Τα τελευταία χρόνια εμφανίζεται ένα διαβολικό, επικίνδυνο και θλιβερό φαινόμενο όσον αφορά τις ασθένειες. Διάφοροι ιοί δημιουργούνται στα επιστημονικά εργαστήρια και διοχετεύονται στο περιβάλλον, προκειμένου να πωλούνται εμβόλια από τα οποία θησαυρίζουν τεράστιες φαρμακευτικές εταιρείες και τα οποία επίσης θεωρούνται πολύ επικίνδυνα για την ανθρώπινη υγεία. Τα πρόσφατα παραδείγματα της γρίπης των πνηντών και της γρίπης των χείρων καταδεικνύουν ότι ο άνθρωπος ήδη βρέθηκε εγκλωβισμένος ανάμεσα στον κίνδυνο του ιού και τον κίνδυνο του φαρμάκου, με τον τομέα της διεθνούς ενημέρωσης να παίζει έναν αδιανόητα βρώμικο ρόλο. Σημαντικά στοιχεία φανερώνουν ότι αυτή η διαδικασία θα οδηγήσει σε ζωφερό μέλλον, αφού οι αρρώστιες επιλέχθηκαν ως ένα από τα μέσα εξόντωσης από κάποιους εκλεκτούς της διεθνούς ελίτ, προκειμένου να πετύχουν μείωση του παγκοσμίου πληθυσμού και να ελέγξουν απόλυτα την ανθρωπότητα. Να αναφέρουμε ότι ο 20ος αιώνας ανέπτυξε το τομέα της γενετικής επιστήμης που ονομάζεται ευγονική και ασχολείται με τον περιορισμό της αναπαραγωγής ατόμων με βιολογικά προβλήματα και την προαγωγή άλλων με επιθυμητά κληρονομήσιμα χαρακτηριστικά. Η ευγονική εμφάνισε φιαλτικές εφαρμογές, κυρίως κατά τη χιτλερική περίοδο, εξοντώνοντας δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους για να καθαριστεί η αρεία φυλή. Παρόμοιους στόχους δυστυχώς φαίνεται ότι έχουν θέσει και σήμερα οι διεθνιστές ισχυροί, προκειμένου να καθαριστεί ο κόσμος από δισεκατομμύρια ανεπιθύμητους και να φτάσουμε στην κοινωνία του απόλυτου ελέγχου τους. Ο ιός του AIDS εμφανίστηκε και ξαπλώθηκε στις αφρικανικές χώρες τη δεκαετία του 80. Λίγα χρόνια αφότου ΗΠΑ χαρακτήρισαν ως κεντρικό ζήτημα εθνικής ασφάλειας τη μείωση του πληθυσμού στον τρίτο κόσμο. Σήμερα οι περισσότεροι ερευνητές έχουν απορρίψει τη θεωρία ότι το AIDS μεταδόθηκε τυχαία από τον πράσινο πίθηκο στον άνθρωπο. Αποκαλυπτικά στοιχεία ενισχύουν τους ισχυρισμούς επιστημόνων ότι ο ιός αυτός αποτελεί εργαστηριακό κατασκεύασμα από άλλους δύο ομοίους σχεδόν γονιδιακά ιούς, που με πειράματα σε φυλακισμένους τους ΗΠΑ διοχετεύτηκε στους ανθρώπους στα τέλη της δεκαετίας του 70. Εφιαλτικούς στόχους φημολογείται ότι εξυπηρετούν σε πειραματικό στάδιο και οι γνωστοί πια ψεκασμοί από αεροπλάνα χωρίς διακριτικά. Ένα παγκόσμιο φαινόμενο των τελευταίων χρόνων, σαφέστατα υπαρκτό, αλλά ανεξήγητο από τους επίσημους φορείς.
Παρά τις συνεχείς απορροτήσεις στα κοινοβούλια, τα βίντεο που το καταγράφουν, καθώς και τις ασθένειες που παρατηρείται να συνδέονται με αυτούς τους ψεκασμούς. Στην εποχή μας, ακόμη και οι σεισμοί δεν είναι πλέον πάντοτε ένα τυχαίο φυσικό φαινόμενο. Η επιστήμη έχει αναπτύξει εφαρμοσμένες και θεωρητικές μεθόδους πρόκλησης σεισμών, που όπως λέγεται μπορούν να έχουν θετικές αλλά και αρνητικές προεκτάσεις. Πειράματα πρόκλησης σεισμών που υποτίθεται ότι γίνονται για λόγους πρόληψης και ελέγχου της σεισμικής δραστηριότητας είναι πιθανό να προκαλέσουν μεγάλη καταστροφή λόγω κάποιου λάθους, αλλά και μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως όπλο μαζικής κλίμακας με ολέθρια αποτελέσματα για τον πλανήτη. Ειδικότερα, προγράμματα όπως το περιβόητο HAARP, που αναπτύσσεται πειραματικά στην Αλάσκα εδώ και μία 20ετία, έχουν επικίνδυνες εφαρμογές, μεταξύ των οποίων και η ανάπτυξη σεισμικών όπλων. Συγκεκριμένα με τη σταδιακή και επιλεκτική θέρμανση ενός συγκεκριμένου τμήματος του υγιεινού φλοιού, προκαλείται σεισμική και ηφαιστειακή δραστηριότητα, σεισμικός πόλεμος δηλαδή. Ήδη τα τελευταία χρόνια εκδηλώνονται μεγάλοι σεισμοί και τσουνάμι που πλήττουν κυρίως τριτοκοσμικές χώρες, οι οποίες αναγκάζονται αμέσως να υποχωρήσουν στην εισβολή πολυεθνικών εταιριών. Επίσης, ειδήσεις που συνήθως αποκρύπτονται ή περνούν στα ψηλά της ενημέρωσης μας πληροφορούν για σεισμούς με δεκάδες χιλιάδες θύματα που πυροδοτούνται ηλεκτρομαγνητικά και παίζουν το ρόλο μιας πολεμικής ή διπλωματικής απειλής. Επιστημονικές μελέτες αναφέρουν ότι με ένα πολύ μεγάλο σεισμό θα μπορούσε να μετατοπιστεί η ακριβής θέση του άξονα της περιστροφής της Γης, με συνέπεια τον αφανισμό της ανθρωπότητας. Θα μπορούσαμε λοιπόν να θεωρήσουμε ως σοβαρή την πιθανότητα να είναι αποτέλεσμα ανθρώπινης επέμβασης. Και με την άμεση έννοια η διασάρευση των ουρανίων δυνάμεων. Και ο μέγας σεισμός του τέλους, που όμοιό του δεν θα είχε γνωρίσει ο κόσμος, όπως μας γράφει η Αποκάλυψη. Συμπεραίνουμε επομένως, έπειτα από τα στοιχεία που παραθέσαμε παραπάνω για τα νέα δεδομένα της εποχής μας, περί πολέμου, πείνας, πανδημίας και σεισμού, ότι πρόκειται για πραγματικά σημάδια που αναγγέλουν ότι πλησιάζει η ένδοξη Δευτέρα παρουσία του Χριστού μας. Ο Κύριος μας ειδοποιεί ακριβώς για να τα προσέξουμε και να βρισκόμαστε σε γρήγορη πνευματική. Οι πόλεμοι του κλίματος που διαταράσσουν την ισορροπία της φύσης, η φοβερή πείνα των λαών στην εποχή της αυθονίας, οι νέες ασθένειες που παράγονται σε εργαστήρια, καθώς και οι σεισμοί που πυροδοτούνται, έχουν πλέον όχι μόνο ως θύμα, αλλά και ως θήτη τον άνθρωπο. Οι τεχνολογικές δυνάμεις σε συνδυασμό με την αλαζονία του σύγχρονου ανθρώπου κάνουν πλέον κατανοητό τον ακριβή τρόπο με τον οποίο εμφανίζονται στο προσεχές μέλλον μας τα δεινά και φυσικές καταστροφές που περιγράφει η Αγία Γραφή για το τέλος του κόσμου μας. Να θυμίσουμε ότι όλα αυτά τα αποκαλυπτικά φαινόμενα συγκλίνουν σε μία έννοια που συναντάμε κατ' επανάληψη στην εσχατολογία της Αγίας Γραφής, την ερήμωση, που αναφέρεται στον Ισαΐα, Δανιήλ και στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο. Όλα τα παραπάνω ήταν από την αφωνημένη ομιλία του Αρχιμανδρίτη Δαβίδ Τσελίκα.